Η ιστορία του Θανάση Παπαδόπουλου είναι ξεχωριστή. Η φυσιογνωμία του εισβάλλει χρόνια τώρα σχεδόν σε κάθε σπίτι και γίνεται αναγνωρίσιμη από τις τηλεοπτικές προβολές ταινιών του ελληνικού σινεμά, αν και ελάχιστοι γνωρίζουν την ταυτότητά του. Ηθοποιός δεύτερων ρόλων, με διαρκή παρουσία στο καλλιτεχνικό στερέωμα εδώ και 5 δεκαετίες. Πρώτη του εμφάνιση ως ενήλικος ήταν το 1961 στην ταινία Κατήφορος, ενώ είχε συμμετάσχει ως μικρό παιδί σε κάποιες παραγωγές της δεκαετίας του 50. Από τότε δεν σταμάτησε να υπηρετεί την υποκριτική. Τον συναντήσαμε που αλλού, στο χώρο εργασίας του, εν προκειμένη στο θέατρο Παραμυθιά στον Γκάζι, όπου πραγματοποιούνταν οι πρόβες για την παράσταση Ελεύθερος Καβαλάρης της Τζούλιας Σπυροπούλου. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ κοντά στο Μεταξουργείο, κοντά στο θέατρο Περοκέ. Όταν ήμουνα λοιπόν μικρός, εκεί γύρω είχε κάτι καφενεία, κάτι σφαιριστήρια που παίζαμε τότε ποδοσφαιράκι κτλ. Και οι ηθοποιοί που παίζαμε στο Περοκέ, οι μεγάλοι πρωταγωνιστές όπως ο Νίκος ο Σταυρίδης, ο Χάτζη Χρήστος, εσείς ίσως δεν τους γνωρίσατε, μεγάλοι ηθοποιοί εκείνη την εποχή, πολλοί απλοί άνθρωποι, ο Φωτόπουλος με τον οποίο έτυχε να παίξω, βγαίνανε όταν είχαν διάλειμμα στο καφενείο και καθόντουσαν και μιλάγανε μεταξύ τους, να τους περάσει η ώρα να αρχίσει η επόμενη παράσταση. Εμείς πιτσιρίκια τους θαυμάζαμε και καθόμασταν κοντά τους κρυφά και κρυφακούγαμε τι λέγανε. Από τις ιστορίες λοιπόν που λέγανε για τη ζωή τους και για το επάγγελμά τους, τις οποίες κρυφά άκουγα κι εγώ κι άλλοι φίλοι, γοητεύτηκα και αυτό με έκανε να θέλω να γίνω κι εγώ ηθοποιός. Έτσι ξεκίνησα, έτσι αποφάσισα, όχι γιατί μέσα μου κάτι μίλησε και είπε ότι πήγαινε να σώσει στο ελληνικό θέατρο, όχι. Το έκανα γιατί μ' άρεσαν οι ιστορίες που άκουγα από αυτούς τους ηθοποιούς, που κρυφά άκουγα μάλλον. Δεν ξέρω αν είναι όμορφο, αλλά δεν είναι πνευματικό πολύ. Η μεγάλη του αγάπη είναι το θέατρο, όπως και για τους περισσότερους συναδέλφους του. Βέβαια, το κοινό τον αναγνωρίζει μέχρι και σήμερα από τους χαρακτηριστικούς μικρούς ρόλους που ενσάρκωσε στη χρυσή περίοδο του παλιού ελληνικού κινηματογράφου. Τότε έπαιξε δίπλα σε ιερά τέρατα και μεγάλους στάρ της υποκριτικής, ενώ συμμετείχε σε ταινίες που σήμερα ξεχωρίζει από τις υπόλοιπες. Είναι αυτές οι ασπρόμαυρες ταινίες, οι περισσότερες από αυτές είναι πια κλασικές. Θα θυμόσαστε, βέβαια θα την έχετε δει, την ταινία που άρχισε να με κάνει κάπως γνωστό, το νόμο 4.000, με κουρεύανε και τα λοιπά και από τότε έτσι άρχισα σιγά σιγά να γίνομαι λίγο γνωστός. Νίκο μου, γιατί είσαι έτσι, ποιος σε κούρεψε? Φύγε, άσε με για να ξεσπάσω σε σένα, ναι. Αγόρι μου γλυκό, στη μάνα σου μιλάς έτσι? Σε σένα, ναι, σ' όλους, σ' όλο τον κόσμο. Γιατί γιώκα μου, γιατί μάνα μου γλυκιά, γιατί δεν μιλάς σε μένα, πες μου τα να ξεσπάσεις. Ποιος σε πείραξε αγόρι μου που να είναι λίγες οι μέρες του, ποιος σε πείραξε? Άσε με, κατάλαβες, άσε με, φύγε. Γύρισα και κάποιες άλλες ταινίες με τον Κωνσταντάρα και άλλοι πολλοί εκείνης της εποχής, ας πούμε. Η Τζέννη Καρέζη, ο Ντίνος ο Ηλιόπουλος, ο Βασίλης ο Αυλονίτης. Είχα τη χάρη να τους προλάβω, την ευκαιρία να τους προλάβω, νέους ηθοποιούς, πολύ νέους, που έπαιξα δίπλα τους είτε στο θέατρο είτε στο κινηματογράφο. Και μετά με τη νεότερη γενιά των πρωταγωνιστών, δηλαδή με τον Μουστάκα, με τον Βούτσα, με τον Σταύρο τον Παράβα, με όλους αυτούς έχω παίξει και πάρα πολύ. Αυτή είναι περίπου στη γενιά τη δική μου, ήταν λίγο μεγαλύτερη
αλλά με αυτούς έχω παίξει πάρα πολύ και διδάχτηκα πολλά πράγματα από αυτό. Είναι μια ταινία που δεν είναι πολύ γνωστή, έπαιζε ένα πολύ μικρό ρόλο, η Βαβυλωνία του Βυζάντιου, που έγινε κινηματογραφικό έργο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ταινία. Θα ξεχώριζα και την ταινία με τον Κωνσταντάρα που είχαμε κάνει, που κάναμε τα παιδιά του, ο Στρίγκλος που έγινε Αρνάκη. Αλήθεια, τι γίνεται, θα βάλουμε καμιά μπουκιά στο στόμα μας σήμερα? Ξέρω κι εγώ. Εγώ μια φορά φέρω μαζί μου εδώ πέρα λίγο τυρί, λίγο σαλάμι, λίγο ζαμπό. Άνοιχτο ρε Κίμων. Άνοιχτο ρε Άντρεα. Είσαι ρε μπάμπη, ανοιχτό. Στην κουζίνα υπάρχει τίποτα? Για έριξε μια εκεί πέρα ρε Κίμων. Στο ντουλάπι, στο ψυγείο, όλο και κάτι θα υπάρχει. Ρε Αντρέα, ρίξε μια ματιά στην κουζίνα, στο ψυγείο, να δεις αν υπάρχει τίποτα. Άντε ρε μπάμπη, σάλτα μια σιμούλα μέχρι την κουζίνα. Σε σένα το πάνε. Βρε κάνε βρε εκείνο που σου λένε. Μάλλον εγώ θα τα κάνουν εδώ μέσα. Εσένα θα σκοβόταν η μέση, δηλαδή να πετάχτεις μέχρι την κουζίνα. Άντε ρε Κίμων. Άντε ρε Αντρέα. Άντε στο διάλο. Άντε κατατήσαμε εδώ μέσα. Μικρέ. Κατά την πολυετή θητεία του στον καλλιτεχνικό χώρο, ο Θανάσης Παπαδόπουλος έζησε ιδιαίτερα δυσχερείς οικονομικά περιόδους, ακόμη και σε συνάρτηση με τις σημερινές συνθήκες. Με βάση τα προσωπικά του βιώματα, μας εκθέτει μια σημαντική κοινωνική διαφορά ανάμεσα στο τότε και το τώρα, ενώ ανατρέχει με νοσταλγία στη δεκαετία του 80, οπότε και ενσάρκωσε συμπρωταγωνιστικούς ρόλους σε αρκετές κινηματογραφικές παραγωγές και βιντεοτενίες. Όπως καταλαβαίνεις, είναι τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου. Αυτά. Ήμουνα νέος και οπωσδήποτε έχω πολύ καλές αναμνήσεις με τις δυσκολίες που αντιμετώπισε κανένας. Αποδεικνύεται πια με τη σημερινή κατάσταση ότι τότε ήταν πραγματικά καλά χρόνια. Ήταν δύσκολα, δεν είχαμε αυτή την οικονομική έτσι ευμάρεια κτλ. Αλλά ήταν ωραία χρόνια. Οι άνθρωποι ήμασταν πιο αδελφωμένοι, οι ηθοποιοί μεταξύ τους ήταν φίλοι. Δεν υπήρχε περίπτωση να φύγεις το βράδυ μετά την παράσταση και να μην πας με ένα, δυο, τρεις συναδέλφους σε ένα ταβερνάκι να φας, να πιεις ένα κρασάκι και να κάνετε μια ανασκόπηση της παράστασης ή να συζητήσετε κάποιες αχλαμάρες. Αλλά κάθε βράδυ έπρεπε μετά την παράσταση σχεδόν απαραίτητος να είσαι με κάποιους συναδέλφους. Τώρα δεν ξέρω αν συμβαίνει αυτό, νομίζω ότι μετά την παράσταση κάθε ηθοποιός ακολουθεί τον δρόμο του, εξαφανίζεται ο ένας τον άλλο. Τότε όλοι οι ηθοποιοί ήμασταν πολύ δεμένοι. Φιλίες, ναι, είχα πολύ στενή φιλία με τον Αείμνησο, το Σωτήρη το Μουστάκα, ήμασταν πολύ φίλοι. Και όταν δεν παίζαμε μαζί, βλεπόμασταν σχεδόν καθημερινά. Με τον Κώστα τον Μουτσά, ήμασταν πολύ φίλοι. Και τώρα βλεπόμαστε και τα λέμε. Πώς σε λένε? Όσο θα ζήσεις δηλαδή. Δεν κατάλαβα. Αυτός είναι ο Μαύρος Τίγρης. Εσύ ποιος είσαι? Η εγκληματική μύγα. Τα τελευταία χρόνια είναι παραδεκτό ότι η οικονομική κρίση έχει σοβαρό αντίκτυπο στο βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων. Για τους νεότερους οι εποχές αυτές είναι πρωτόγνωρες, με τις συνέπειες να είναι εμφανείς και στον κλάδο των ηθοποιών, που στην πλειοψηφία τους ποτέ δεν αμείβονταν αδρά. Ο κύριος Παπαδόπουλος, έχοντας την εμπειρία παρόμοιων καταστάσεων παλαιότερα, εκφέρει μια πιο εμπεριστατωμένη άποψη για το αν και το πώς επηρεάζεται ο μέσος ηθοποιός από την οικονομική κρίση, ιδιαίτερα όταν ο τελευταίος δεν είναι κάποιος μεγάλος και καλά αμοιβόμενος πρωταγωνιστής. Βέβαια τον επηρεάζει. Βέβαια τον επηρεάζει φοβερά. Τον επηρεάζει και οικονομικά και το παράδοξο είναι ότι τον επηρεάζει και καλλιτεχνικά. Όταν σε έναν ηθοποιό μειώνεις το εισόδημά του, τον υποχρεώνεις να στραφεί και σε δουλειές που δεν θα τις έκανε σε μια άλλη εποχή, θα τις απέφευγε. Αυτές που λέμε
εντός παρενθέσεως φτηνιάρικες. Αλλά όταν δεν έχεις να ζήσεις, κάνει διπλό κακό αυτή η οικονομική απραγία, ότι και δεν επιτρέπει στον ηθοποιό να δημιουργήσει σωστά αυτό που θέλει και τον οδηγεί σε πράγματα τα οποία δεν θα τα έκανε σε μια άλλη περίπτωση. Ο ίδιος έχει βιώσει καταστάσεις ανεργίας, όπως και όλοι σχεδόν οι ηθοποιοί, πέρα από τα πρωτοκλασσάτα ονόματα. Η αβεβαιότητα είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το συγκεκριμένο επάγγελμα. Στους ηθοποιούς το κύριο γνώρισμα είναι η ανεργία. Ο ηθοποιός στα ιδιωτικά θέατρα 2 φορές το χρόνο ψάχνει για δουλειά. Δηλαδή υπογράφει ένα συμβόλαιο να παίξει το χειμώνα σε ένα έργο, τελειώνει ο χειμώνας και το καλοκαίρι είναι πια άνεργος. Ψάχνει να βρει, αν βρει, δουλειά καλοκαιρινή. Και μόλις τελειώσει το καλοκαίρι σταματάει και αρχίζει πάλι να ψάχνει. Δηλαδή 2 φορές το χρόνο ο ηθοποιός απολύεται. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η ανεργία είναι το κυριότερο, μα το κυριότερο γνώρισμα του επαγγέλματος του ηθοποιού. Αν όχι την ανεργία, γιατί ήμουν τυχερός, έπαιζα πολύ τακτικά στο θέατρο, έχω βιώσει όμως τι σημαίνει να ζητάς 2 φορές το χρόνο δουλειά. 2 φορές το χρόνο να βρίσκεσαι άνεργος, χωρίς ένσημα, χωρίς μεροκάματο, χτυπώντας πόρτες να βρεις δουλειά. Γιατί δεν ξυπνάει κανένας πρωί-πρωί και λέει πού είναι ο κύριος Παπαδόπουλος, θα τον φωνάξουμε. Και δεν μιλάω βέβαια για τους μεγάλους πρωταγωνιστές, μιλάω για τους ηθοποιούς της σειράς της δικής μου, που είμαστε, ότι σαν και εμένα θα υπάρχουν αρκετοί ή υπήρχαν τότε στην εποχή της ακμής, ας πούμε, πολλοί ηθοποιοί σαν και εμένα, θα μπορούσαν να διαλέξουν κάποιον από όλους τους άλλους. Και έπρεπε να είσαι τυχερός, έπρεπε να έχεις δώσει καλά στοιχεία να επιλέξουν εσένα. Κοιμόσουνα και ξύπναγες με την αγωνία, αν κάποιος θα με πάρει τηλέφωνο. Και όταν ο άντρας χάσει τη δουλειά του, ευνοχίζεται, πάει, τέλειωσε. Πρόσεξε μη χάσεις τη δουλειά σου, Την έχασες, ξόφλησες. Στο λέω εγώ που είμαι παθός. Θα κεράσω ένα ποτό? Όχι, ευχαριστώ. Πρέπει να πηγαίνω. Τότε κεράσε με εσύ. Να πληρώσω το ποτό μου. Και ένα ποτό για το φίλο από εδώ. Τα ρέστα δικά σου. Είσαι λεβέντης. Καλά το κατάλαβα. Όπως οι περισσότεροι συνάδελφοί του, έτσι και αυτό στο παρελθόν χρειάστηκε αρκετό καιρό να τρέχει 2 επαγγέλματα ταυτόχρονα, μιας και αυτό του ηθοποιού δεν αρκούσε ώστε να καλύψει τις βιοποριστικές του ανάγκες. Παλαιότερα όταν ξεκίνησα, όταν αποφάσισα να σπουδάσω ηθοποιός και άρχισα να κάνω για τις πρώτες δουλειές, και όταν το είπα στη μητέρα μου, γιατί δεν είχα πατέρα, μόνο η μητέρα μου μεγάλος, όταν της είπα ότι θέλω να γίνω ηθοποιός, θα πάω να σπουδάσω θέατρο, η μάνα μου σαν σοφή μου είπε ναι, πολύ ωραία ιδέα, αλλά μάθε και μια δουλειά. Δεν θεωρούσε το θέατρο μια δουλειά και πράγματι όταν δεν είχα μαθήματα στη δραματική σχολή, πήγαινα σε ένα εργαστήριο χρυσοχοΐας και έμαθα να δουλεύω το χρυσό, όπου για ένα διάστημα δούλευα παράλληλα στο κινηματογράφο και στο θέατρο και παράλληλα δούλευα και σε ένα εργαστήριο χρυσοχοΐας κατασκευάζοντας κοσμήματα. Τότε τα κοσμήματα ήταν χειροποίητα και είχε πολύ ενδιαφέρον, ήταν και αυτό ας πούμε ένα είδος καλλιτεχνικής δουλειάς και δημιουργικής. Και έτσι μπορούσα, γιατί ούτε το μεροκάματο του θεάτρου ήταν πολύ σπουδαίο, ούτε όπως προείπα υπήρχε σιγουριά. Όταν πια άρχισα να πηγαίνω καλά στο θέατρο και να δουλεύω αρκετά τακτικά και να κάνω και ταινίες, σιγά σιγά αποσύρθηκα, γιατί δεν για κανέναν άλλο λόγο, κουραζόμουν. Πλέον ο κύριος Παπαδόπουλος είναι μερικά ενεργός, αναλαμβάνοντας περιστασιακά υποκριτικούς ρόλους. Η συνέχιση της πορείας του δεν εξαρτάται από αυτόν, αλλά από το αν θα συνεχίσουν να τον καλούν η παραγωγή των καλλιτεχνικών έργων. Σε αυτή τη φάση της ζωής του προτιμά όποτε του το επιτρέπουν οι συνθήκες να δουλεύει με νέους ηθοποιούς, παρέχοντάς τους την υποστήριξη που τόσο πολύ χρειάζονται στις μέρες μας. Τώρα τελευταία πήγε στο φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, ήταν μια ταινία του Βασίλη του Βαφέα που λεγόταν Μύθοι γυναικών. Πολύ ωραία ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ ο ρόλος που έκανα και εκεί είχα μια δυσκολία, αλλά με τον Βασίλη το Βαφέα τα βρήκαμε μια χαρά και με βοήθησε που τον έπαιξα. Δεν εξαρτάται από τον ηθοποιό πότε θα αφήσει το θέατρο ή πότε θα αφήσει τον κινηματογράφο. Εξαρτάται από αυτούς που παράγουν. Αν αυτοί με θεωρούν χρήσιμο, όπως τα νέα παιδιά τώρα, με θεωρούσαν χρήσιμο,
να έρθω, να παίξω έναν πατέρα, δεν θα τα παρατήσω ποτέ όσο με κρατάνε τα πόδια μου. Αν όμως πάψουμε στην τηλεόραση ή στον κινηματογράφο ή στο θέατρο να πάψουν να μου ζητάνε στην παράστασή μου, τη βοήθειά μου, την παρουσία μου, τότε υποχρεωτικά πάντα προσπαθώ να επιλέξω δουλειές που είναι με νέα παιδιά. Γιατί πέρα από αυτό που κάνω σαν ηθοποιός που μου αρέσει, έχω επιπλέον το συναίσθημα ότι βοηθάω κάποια νέα παιδιά. Και αυτό είναι πια που μου αρέσει, όχι απλώς να παίξω θέατρο. Εντάξει, ό,τι είναι να κάνω το έκανα, όσο καλός ή κακός ηθοποιός είμαι, το απέδειξα πόσο καλός ή πόσο κακός είμαι. Αυτό που θέλω να κάνω τώρα μέσα από την καρδιά μου είναι να μπορώ να βοηθάω νέα παιδιά όσο μπορώ και να τους μεταφυτεύω, να τους μεταδίδω την πείρα. Τους βλέπω ότι είναι πιο καλλιεργημένοι, έχουν πάρα πολύ μεγάλο μεράκι, αγαπάνε πάρα πολύ αυτή τη δουλειά και κάνουν και πολλές θυσίες. Βλέπω παιδιά τα οποία παρατάνε τη δουλειά τους και τρέχουν να κάνουν πρόβες, γιατί όπως έκανα και εγώ όταν ήμουν νέος, κάνουν και άλλες δουλειές, γιατί το θέατρο δεν μπορεί να συζήσει, αυτό είναι γνωστό. Εννοώ τη μεγάλη μάζα των ηθοποιών, βέβαια 5, 10, 20 πρωταγωνιστές μπορούν και ζουν από το θέατρο και από το κινηματογράφο ή τώρα από την τηλεόραση, αλλά ο μεγάλος όγκος των ηθοποιών δύσκολα μπορεί να ζήσει μόνο από τη δουλειά του, πολύ δύσκολο. Στην κουβέντα μας μαζί του μας δίνει την εικόνα ενός ανθρώπου ολοκληρωμένου. Δείχνει συμφιλιωμένος με τις επιλογές του και ευχαριστημένος με την ομολογουμένως μακρά πορεία του. Ανεξάρτητα από το γεγονός ότι πρόκειται για έναν από τους πιο παραγωγικούς ηθοποιούς, εάν προσθέσουμε και τις βιντεοτενίες που είχε συμμετάσχει κατά τη δεκαετία του 80, ο κύριος Παπαδόπουλος πάντα έχερε τις εκτίμησης των καλλιτεχνικών συντελεστών. Οι υποκριτικές του ικανότητες σε συνδυασμό με τον καλό του χαρακτήρα τον αντάμυψαν με σταθερή παρουσία στον καλλιτεχνικό στερέωμα. Ένα κεκτημένο που πολλοί πρωταγωνιστές και ηθοποιοί δεύτερων ρόλων απέτυχαν να εξασφαλίσουν. Όχι, δεν μπορώ. Εγώ, Νίκο μου, όταν ξεκίνησα να κάνω θέατρο και να ασχοληθώ με αυτή τη δουλειά, όχι από σεμνότητα, δεν ξέρω, ίσως από χαρακτήρα. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα γίνω μεγάλος πρωταγωνιστής. Αυτό που ήθελα να πετύχω και που επεδίωκα, να είμαι πάντα παρόν σε δουλειές που μου αρέσουν, να παίζω καλά αυτό που μου δίνουν, μικρό ή μεγάλο, να με εκτιμάνε οι συνάδελφοί μου. Αυτό λοιπόν κατά κάποιο τρόπο το κατέκτησα. Δεν είχα, δηλαδή, ίσως κακός, ίσως έβλεπα μόνος μου τι δυνάμεις έχω, ότι δεν ονειρευόμουν να γίνω στάρο μεγάλος που θα αφήσει ιστορία κτλ. Οι βλέψεις μου ήταν έτσι, ταπεινές. Αυτό μ' άρεσε. Μ' άρεσε να είμαι στο θέατρο, μ' άρεσε να μετέχω. Να φανταστείς ότι ήμουν από τους ηθοποιούς που χοντρικά μπορώ να πω πολλές λίγες σεζόν έμεινα άνεργος. Αυτό τι δείχνει, όχι ότι ήμουν σπουδαίος ηθοποιός ίσως, αλλά ότι με εκτιμούσαν οι άνθρωποι του θεάτρου. Και πάντα ψάχνανε να με βρούνε να συμμετέχω σε κάποια δουλειά, είτε θεατρική είτε κινηματογραφική. Αυτό μέσα μου με αφήνει να πιστεύω, με κάνει να πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι με εκτιμούσαν. Κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι μπορώ να κάνω καλά τη δουλειά μου. Δεν έγινα ο μεγάλος πρωταγωνιστής, αλλά ειλικρινά ούτε το είχα σκεφτεί ποτέ, ούτε με στενοχωρεί. Ότι ο κόσμος με αγαπάει και τώρα ακόμα, όπως και εσείς νέα παιδιά, νέοι δημοσιογράφοι, ήρθατε να με βρείτε, να με ρωτήσετε 5 πράγματα, αυτό για μένα με κάνει σούπερ πρωταγωνιστή. Σαν να είμαι ο πρωταγωνιστής, ας πούμε. Αυτό είναι για μένα. Αυτό ονειρευόμουν, αν όχι συγκεκριμένα, αλλά μέσα έτσι σε σκέψη μου κάτι τέτοιο φανταζόμουν. Να κάνω μια διαδρομή στη δουλειά μου που να εκτιμηθεί από τους φίλους μου, από τους συνεργάτες μου, από τον τύπο αν θέλεις, να αφήσω αυτό που λέμε ένα μικρό αποτύπωμα. Επιτρέπετε. Παρακαλώ, περάστε αλίμονο. Με συγχωρείς, βρε Θανάση, που σε απασχολώ εκτός υπηρεσίας. Αλίμονο, σας παρακαλώ, ξέρετε ότι η ζωή μου είναι αφιερωμένη στο σχολείο μας, στην εκπαίδευση των παιδιών μας. Χαίρομαι που βλέπω τη φλόγα του εκπαιδευτικού να καίει μέσα σου. Καίει και βράζει, κύριε Διευθυντά, άσβεστον πύρα. Θέλω λοιπόν να σου αναθέσω ένα σημαντικό όσο και κρίσιμο καθήκον. Αν πάλι νομίζεις ότι σου είναι δύσκολο. Οι παλαφούτιδες είναι ταγμένοι, κύριε Διευθυντά, για τα δύσκολα και τα σημαντικά. Χαίρομαι που τα ακούω, γιατί. Βέβαια, μην το πείτε. Σας προκαταλαμβάνω και σας λέω ότι αποδέχομαι την ευθύνη και το μεγάλο καθήκον. Τότε πάρτο.
είναι αυτό? Θέλω, Θανάση, να μου κρατήσεις αυτό το Σαββατοκύριακο που θα λείψω με τη γυναίκα μου τον Πεπίτο. Θέλω να εξαντλήσεις όλη σου την αγάπη και τη φροντίδα. Είναι ένα σπάνιο είδος από την Καραϊβική. Η ναυαρχίδα των Ψητακών. Βέβαια, εγώ και η γυναίκα μου τον λατρεύω. Τον έχουμε σαν παιδί μας. Αν πάλι σου είναι βάρος... Όχι, κύριε Βιτάλη, μόνο μην το συζητάτε. Μπράβο, Θανάση, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάνεις. Τελευταία έχει αρχίσει να εξερευνά τον κόσμο του διαδικτύου, ο οποίος, όπως μας εκμυστηρεύεται, έχει πολλές θετικές πλευρές εάν δεν ξεπεραστούν τα όρια της ορθής χρήσης του. Κάποιος άνθρωπος ίσως να μπορέσει να ψάξει αν είμαι ο γυρεότερος άνθρωπος που έχει Facebook. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος μεγαλύτερος από μένα που να έχει Facebook. Δεν έχω, ψάχνοντας έτσι δεν έχω βρει. Είναι 2 χρόνια τώρα που έχω υπολογίσει. Η συζήτησή μας μαζί του ως επιτοπλίστων δεν παρέπεμπε σε μια τυπική συνέντευξη, αλλά περισσότερο σε φιλική κουβέντα. Άνθρωπος ευχάριστος και θετικός, σεμνός και ταυτόχρονα ευθύς, σε κερδίζει από την πρώτη στιγμή χωρίς καμία επιτίδευση. Δείχνει να έχει απολαύσει την κάθε στιγμή του ταξιδιού του, όχι επιφανειακά, αλλά όντας βαθιά συνειδητοποιημένος. Ο κύριος Παπαδόπουλος μας αποχαιρέτησε με την ελπίδα η ζωή των νέων, ανεξαρτήτως επαγγέλματος, να καλυτερεύσει και το χαμόγελο να επιστρέψει στα πρόσωπα των ανθρώπων. Μια τέτοια εξέλιξη ίσως αποτελέσει και για τον ίδιο τη μεγαλύτερη ανταμοιβή για τη βοήθεια που προσφέρει στη νεότερη γενιά ηθοποιών μέσω της αλληλεπίδρασης του μαζί της.